Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή «Η Ψαλτική των Ελλήνων» στο Εκκλησιαστικό Πρακτορείο Ειδήσεων romfea.gr. Βρισκόμαστε στον πολύ όμορφο χώρο της Βιβλιοθήκης της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών και σήμερα έχω την πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να φιλοξενώ στην εκπομπή έναν νέο άνθρωπο, ο οποίος υπηρέτησε το Ιερό Αναλόγιο, αλλά τελικά τον κέρδισε η διακονία του Ιερού Θυσιαστηρίου. Είναι μαζί μας ο Πανοσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης, πατήρ Βαρνάβας Θεοχάρης. Πατέρα Βαρνάβα, καλώς ήρθατε. Κύριε Δεμελή, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση αυτή, πολύ τιμητική για μένα, προκειμένου να κουβεντιάσουμε, όπως είπατε, πολύ ανθρώπινα έτσι και πολύ απλά, καθότι γνωριζόμαστε χρόνια. Αν δεν απατώμε, όταν ήρθατε από Θεσσαλονίκη εδώ στην Αθήνα, ο ναός μας ήταν ένας από τους ναούς που διακονίσε το Ιερό Αναλόγιο με πολύ έτσι πιστότητα και αγάπη και ευχαριστούμε γι' αυτό. Εγώ σας ευχαριστώ. Ωστόσο, σήμερα είμαι εδώ προσκεκλημένος στην εκπομπή σας, η οποία παρακολουθείται από πολλών με πολύ ενδιαφέρον, προκειμένου να κουβεντιάσουμε, όπως είπατε, διάφορα πρακτικά και ποιμαντικής φύσεως θέματα, τα οποία όλους μας απασχολούν και σίγουρα και στη δική σας την πορεία, αλλά και στη δική μου τη διακονία, τα έχω δει πραγματικά πολύ ζωντανά μπροστά μου. Το θέμα λοιπόν, όπως είπατε, ότι μας κέρδισε το Ιερό Θυσιαστήριο είναι πολύ σημαντικό, όντως από μικρό παιδί βέβαια. Έτσι, θέλω να ξεκινήσουμε λίγο να μου πείτε, από πού κατάγεστε? Είμαι γεννημένος στην Αθήνα, καταγωγή μου όμως ο τόπος όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε ο πατέρας μου είναι τα Φάρσαλα. Συγκεκριμένα ένα χωριό των Φαρσάλων, ο Δασόλοφος. Εγώ όμως, όπως σας είπα, γεννήθηκα εδώ στην Αθήνα, μεγάλωσα εδώ και εδώ ακριβώς ήταν και οι πρώτες μου παραστάσεις, οι πρώτες μου εικόνες γύρω από το Ιερό Αναλόγιο, αλλά και τη διακονία στο Ιερό Αναλόγιο. Οι γονείς σας προέτρεψαν, να υποθέσω ότι οι γονείς μου άνθρωποι απλοί, άνθρωποι θεοσεβείς, πολύ σημαντικό πράγμα αυτό, σε μια εποχή που ζούμε, που βλέπουμε ότι σήμερα τα παιδιά έχουν τόσες προκλήσεις πραγματικά. Εκείνο που μπορεί να τα κρατήσει είναι τα εφόδια που έχουν πάρει από το σπίτι τους. Έτσι λοιπόν, επιστρέφω στην ερώτησή σας, οι γονείς μου ήταν άνθρωποι οι οποίοι αγαπούσαν τον Χριστό και την Εκκλησία και ήθελαν τα παιδιά τους να είναι συνδεδεμένα με τον Χριστό και την Εκκλησία. Έτσι λοιπόν ουσιαστικά είναι και τα πρώτα βιώματά μας με τον αδερφό μου, με τον οποίο έχουμε διαφορά 2 χρόνων, στον εκκλησιασμό της Κυριακής πάντοτε και οι 2 γονείς μου εργάζονταν τις καθημερινές, αλλά η Κυριακή ήταν πάντοτε μια ευκαιρία να βρεθούμε στο Ναό του Θεού, να συμμετάσχουμε στη Θεία Λειτουργία και κατόπιν να πάρουμε δύναμη για όλη την εβδομάδα. Αυτό ήταν κάτι που μας το εμφύσισαν από μικρά παιδιά που ήμασταν. Γνωρίζαμε τις ακολουθίες των χαιρετισμών, τις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας, τις ακολουθίες των μεγάλων ημερών και πραγματικά συγκινούσε την καρδιά μας αυτό, να βρισκόμαστε στο Ναό του Θεού. Όπως βέβαια με τη χάρη του Θεού και πολλά παιδιά σήμερα, οι γονείς τα οδηγούν, τα δένουν με τον Ναό του Θεού και αυτό είναι κάτι το οποίο τα συνοδεύει, πιστεύω, σε όλη τους τη ζωή. Σε ποιο ναό ξεκινήσατε? Στο ναό της ενορίας μας, στον Ιερό Ναό του Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά Πατησίων, ένα ναό με μεγάλη παράδοση, με Αγίους Ιερείς και με παράδοση στη Θεία Λατρεία. Εμείς παιδιά τότε μαθητεύσαμε κοντά σε έναν άνθρωπο που ήταν εκεί προϊστάμενος και είναι ακόμα, ο πατήρ Μάξιμος, ο οποίος αγαπούσε τη Θεία Λατρεία και μας έδωσε αυτή την αγάπη για τη Θεία Λατρεία, αλλά και κοντά σε πολύ καλούς συνεφημερίους του πατρός Μαξίμου, αλλά και γενικότερα καλούς ιερείς,
οι οποίοι είχαν αυτή την αγάπη και για τα νέα παιδιά, αλλά και για τη Θεία Λατρεία. Τα πρώτα μου βήματα στην μουσική ήταν εκεί, στο Ιερό Αναλόγιο του Αγίου Λουκά Πατησίων. Συνδεθήκαμε τότε με τον πατέρα Θεολόγο, ο οποίος είναι και τώρα υπεύθυνος της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Ενορίας, αλλά και του Ιερού Ναού Αγίου Δημητρίου των Όπλων. Και πραγματικά πήραμε πάρα πολλά και από αυτόν, γεννημένος στην Πάτμο, με μια πλούσια μουσική παράδοση. Μας μετέδωσε αυτή την αγάπη για τη βυζαντινή μουσική και πολλά παιδιά τότε της ηλικίας μου, από τα παιδιά που διακονούσαμε στο Άγιο Βήμα, προσκοληθήκαμε στο Ιερό Αναλόγιο και μεταπηδήσαμε, αν επιτρέπεται αυτή η έκφραση, γιατί πραγματικά μας συνεπήρε αυτή η αγάπη για τη βυζαντινή μουσική. Ήταν κάτι το οποίο συνέβη αβίαστα και συνέβη πραγματικά με πολύ, όπως είπα, μεράκι και χαρά που μας τη μετέδιδαν οι πατέρες εκεί που διακονούσαν στον ναό αυτό. Υπήρξε δηλαδή πολύ σημαντικό για μας αυτή η αγάπη των ιερέων για τη λατρεία και για τη βυζαντινή μουσική. Πόσο σημαντικό είναι τα μικρά παιδιά να έρθουν κοντά στην Εκκλησία από μικρή ηλικία και όχι σε μια μεγαλύτερη ηλικία, για να μπορέσουν να καταλάβουν. Εγώ το κάνω, σας ρωτάω γιατί μου λένε οι μαθητές, πρέπει το παιδί από μικρό να μάθει βυζαντινή μουσική ή να το μάθει όταν θα είναι πιο όριμο, να μάθει τη βυζαντινή μουσική όταν θα είναι πιο όριμο, θα είναι ένας νέος και μεγαλύτερος. Η δική μου εμπειρία, τουλάχιστον από τον ναό εκεί στον οποίο διεικόνησα όλα αυτά τα χρόνια, τα πρώτα χρόνια εννοώ στο Ιερό Αναλόγιο, ήταν ότι από τα 12-13 μας περίπου ασχοληθήκαμε με τη βυζαντινή μουσική. Μαθαίναμε βυζαντινή μουσική και μελετούσαμε. Δηλαδή πιστεύω ότι στην ηλικία αυτή που το παιδί αφομοιώνει πιο εύκολα τις γνώσεις, σίγουρα είναι μια καλή ηλικία για να μάθει κάποιος και βυζαντινή μουσική, βέβαια και στις ξένες γλώσσες. Τα βάζουμε τα παιδιά από νωρίς και αρχίζουν και μαθαίνουν. Πόσο μάλλον λοιπόν για αυτή τη μουσική των αγγέλων, πόσο σημαντικό είναι το παιδί από τη μικρή του ηλικία και πόση χάρη και χαρά δίνει πραγματικά όταν υπάρχουν νέα παιδιά στις χοροδίες και πόσο πραγματικά το απολαμβάνουμε. Και ως εικόνα αλλά και ως άκουσμα. Πιστεύω λοιπόν ότι εμάς μας βοήθησε αυτό, ότι από μικρά παιδιά, μια ομάδα παιδιών όπως προανέφερα, έτσι είμαστε σίγουρα 7-8 παιδιά, ασχοληθήκαμε με πολύ αγάπη με το Ιερό Αναλόγιο και μελετούσαμε με πολύ πραγματικά έτσι ζέση και αγάπη τη βυζαντινή μουσική. Όπου όπως είπαμε στη μεταλάμπαδευσαν αυτή την αγάπη οι πατέρες που διακονούσαν εκεί. Εκτός από τη σπουδή, ήσασταν και στο Ιερό Αναλόγιο στις ακολουθίες ή πηγαίνατε μέσα στο Ιερό? Αυτό ψάλατε? Ναι, βεβαίως. Το Ιερό μετά τα 13-14 περιορίστηκε και μείναμε περισσότερο στο Ιερό Αναλόγιο. Και όταν λέμε ακολουθίες, όχι μόνο την Κυριακή ή το Σάββατο στον Εσπερινό, που αυτά ήταν απαραίτητα, αλλά και μέσα στην εβδομάδα. Θα πηγαίναμε στο ναό προκειμένου να ψάλουμε τον όρθρο, να ψάλουμε τον Εσπερινό, γιατί και οι παλιοί πατέρες εκεί, αλλά και ένας μακαρίτης αναγνώστης που ήταν εκεί, ένας ευλαβέστατος άνθρωπος, πολίτης, ο Κυρδημητρός, μας έλεγε ότι η ακολουθία δεν μαθαίνεται με άλλο τρόπο παρά μόνο αν έρχεστε στον Εσπερινό και στον όρθρο και οι τάξεις της Εκκλησίας μας. Μόνο έτσι μπορούμε πραγματικά να ζήσουμε και να αρχίσουμε να μαθαίνουμε το τυπικό της Εκκλησίας. Έτσι λοιπόν εμείς δεν λείπαμε από τον όρθρο και από τον Εσπερινό, όλη αυτή η ομάδα των παιδιών. Και πήραμε πάρα πολλά πράγματα από αυτό, γιατί μάθαμε το τυπικό της Εκκλησίας μας. Βέβαια, εκεί ήταν τα πρώτα μας βήματα. Στη συνέχεια, μετά από εκεί, μας ενέγραψε με δικές του ενέργειες εκεί ο πατήρ Θεολόγος, ο εφημέριος του Αγίου Λουκά, όπως σας είπα, Πατησίων, στον Πειραϊκό Σύνδεσμο, όπου πήραμε πια πτυχίο και δίπλωμα από τον Πειραϊκό Σύνδεσμο. Το μακαρίτη δασκαλό μας και εκεί, έναν σημαντικότατο άνθρωπο, τον κύριο Γιώργο Μαλαφή. Έναν ωραίο άνθρωπο με πολύ αγάπη και εκείνον για τους νέους ανθρώπους, ο οποίος επίσης προσέθεσε στις γνώσεις που ήδη ο πατήρ Θεολόγος Ρήλης μας είχε δώσει με πολύ αγάπη,
τα όσα έπρεπε να συμπληρώσουμε προκειμένου να πάρουμε και το δίπλωμά μας. Ωραία, τελειώσατε τις σπουδές. Ανοίξατε τα φτερά σας για κάποιο αναλόγιο? Παρέμεινα στο αναλόγιο του Αγίου Λουκά Πατησίων, εκεί, όπου διακονούσα στο αριστερό αναλόγιο και μέχρι ουσιαστικά τη στιγμή που χειροτονήθηκα από τον μακαριστό Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο, διάκονος, και είχα βέβαια τη μεγάλη τιμή και ευλογία να διατελέσω και αρχιδιάκονος του. Πώς ήρθε αυτό? Ήρθε πάρα πολύ έτσι φυσικά. Έτυχε κάποια στιγμή και είχαμε μεταβεί για μια χειροτονία στο Βόλο, που εκείνος ήταν Μητροπολίτης εκεί. Εκεί γνωριστήκαμε και αυτή η γνωριμία διατηρήθηκε και όταν ήρθε ως Αρχιεπίσκοπος εδώ, εγώ υποψήφιος κληρικός μαζί με τον αδερφό μου, πήγαμε να υποβάλουμε σέβη στον Μακαριότατο και τότε αφού χειροτονήθηκα προέκρινα ότι θα είναι καλά να διακονήσω κοντά του. Άρα να πούμε ότι όταν ψάλατε στο Ιερό Αναλόγιο υπήρχε η φωτιά και η φλόγα. Βεβαίως. Η φλόγα για την ιεροσύνη και η αγάπη για την ιεροσύνη υπήρχε. Πρωτίστως, όπως είπα, αυτή η αγάπη για το Ιερό Αναλόγιο, ωστόσο όμως με τα χρόνια καλλιεργήθηκε και αυτή η σίγουρα υπάρχουσα μέσα μου φωτιά για την ιεροσύνη, για τη διακονία του Ιερού Θεσσαστηρίου, όπως προαναφέρατε, και γενικότερα για τη διακονία του συνανθρώπου μας. Πράγμα που το τονίζει συνεχώς ο μακαριώτης Αρχιεπισκοπός μας, κύριος Ιερώνυμος, αυτή την αγάπη που οφείλουμε όλοι οι κληρικοί να έχουμε προς τον συνάνθρωπό μας, που είναι βέβαια κεφαλαιόδους σημασίας, τις μέρες ειδικά που ζούμε σήμερα. Τι σπουδάσατε? Όπως σας είπα, ολοκλήρωσα τις σπουδές μου στο ΟΔΙΟ, με το δίπλωμα Βυζαντινής Μουσικής, και στη συνέχεια μπήκα και στο Πανεπιστήμιο, στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, την οποία και ολοκλήρωσα. Τώρα μάλιστα εκπονώ τη μεταπτυχιακή μου εργασία, την οποία οφείλω να παραδώσω σε σύντομο χρονικό διάστημα, προκειμένου να ολοκληρώσει και αυτόν τον κύκλο. Θεωρείτε ότι ένας ψάλτης, ωραία, καλή σπουδή της ψαλτικής τέχνης, θα πρέπει να γνωρίζει θεολογία? Κοίταξε να δείτε, όταν ψάλει κανείς, οφείλει αυτά τα οποία ψάλει να είναι βίωμα της ψυχής του. Οφείλει κανείς όταν ψάλει να ξέρει ότι αυτό το οποίο εκφράζει μέσα από την ψαλμοδία δεν είναι δικά του λόγια, αλλά είναι ουσιαστικά κήρυγμα της Εκκλησίας. Ο ιεροψάλτης, όπως είπαμε, διακονεί. Διακονεί το Ιερό Αναλόγιο και διακονεί ουσιαστικά την Εκκλησία. Οπότε το άδειν είναι ουσιαστικά, όπως είπα και πάλι, κήρυγμα για τη ζωή των Αγίων, πρωτίστως για την ζωή του Κυρίου μας, και όλα αυτά οφείλουν να είναι προσευχή. Στο Ιερό Αναλόγιο, καλύτερα τα ξέρετε εσείς ίσως από μένα που ζείτε βέβαια και από τη διακονία στο Ιερό Αναλόγιο του πολιούχου μας, δεν είναι ούτε επίδειξη, αλλά ούτε κάνει κανείς εκεί δημόσιες σχέσεις. Το Ιερό Αναλόγιο είναι διακονία και δεν πρέπει βέβαια να διαλανθάνει τις προσευχής μας και εκείνος ο ωραιότατος ύμνος του τρίτου ήχου, που ουσιαστικά αποτελεί για όλους μας έτσι κριτήριο να σκεφτόμαστε πόσο ιερό είναι το έργο που επιτελεί ο ιεροψάλτης στο Ιερό Αναλόγιο. Πολλάκις την υμνοδίαν εκτελών, ευρέθην την αμαρτίαν εκπληρών. Οφείλουμε δηλαδή να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, να είμαστε συγκεντρωμένοι και με φόβο Θεού να συμμετέχουμε στη Θεία Λατρεία. Ο ιεροψάλτης είναι κατώτερος κληρικός. Βεβαίως. Έτσι. Οπότε οφείλει το έργο του αυτό να το προσφέρει με φόβο Θεού, όπως δόξα τω Θεώ έχουμε αξίους ιεροψάλτες και στο ναό που διακονώ με τη χάρη του Θεού τώρα 13 χρόνια. Είναι πραγματικά άνθρωποι με φόβο Θεού, κατάγονται από λεβιτική οικογένεια
και γνωρίζουν έτσι να προσφέρουν τη Θεία Λατρεία από την δική τους τουλάχιστον πλευρά με πολύ σύνεση και με πολύ προσοχή. Είστε προϊστάμενος ενός πολύ όμορφου ναού και εάν έρθει κάποιος στο ναό την Κυριακή θα παρατηρήσει ότι πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι υπάρχουν στο αναλόγιο, αλλά και γενικότερα υπάρχουν στο εκκλησίασμα. Επηρεάζει ο ψάλτης αλλά και ο ιερέας τον κόσμο στο να εκκλησιάζεται και ειδικά τον νέο κόσμο σήμερα. Αυτό που θέτετε τώρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπήρχε σίγουρα μία παράδοση την οποία είχαν καλλιεργήσει οι παλαιοί εφημέροι του ναού. Με πολύ αγάπη και εκεί προς τη Θεία Λατρεία διεικόνησαν Άγιοι Αρχιερείς και Ιερείς. Πολλοί βέβαια κοσμούν την Εκκλησία της Ελλάδος και την Ιεραρχία, ο Άγιος Φιώτιδος, ο οποίος έκαμε ένα σπουδαίο έργο στον τομέα της νεότητος, αλλά και ιερείς, ένας Άγιος Κηρυκός ο πατήρ Νικόλαος ο Κογιώνης, που άφησε σημάδια ανεξίτηλα στην πορεία του, στο ναό μας, πατήρ Χαράλαμπος Κουστένης, ο οποίος είναι εν ζωή, άνθρωποι με πολύ αγάπη και προς την νεότητα, αλλά και γενικότερα προς τον ευλογημένο λαό του Θεού. Στο Ιερό Αναλόγιο επίσης, όπως γνωρίζετε και είναι γνωστό βέβαια, η οικογένεια Ναούμεκη για πολλά χρόνια διακονεί το Ιερό Αναλόγιο από φοιτητές που ήταν. Ο μακαριστός προϊστάμενος του ναού, ο πατήρ Ιωάννης Μπόμης, είχε προσλάβει τότε τον Γιώργο τον Ναούμ, ο οποίος στη συνέχεια έδωσε τη σκητάλη στον αδερφό του, τον κύριο Ναούμ, και διακονούν με αγάπη το Ιερό Αναλόγιο και συγκεντρώνουν και δίπλα τους νέους ανθρώπους, γιατί και στο ναό μας γίνονται μαθήματα βυζαντινής μουσικής. Όπως είπα, αν δεν υπάρχει το μεράκι, αν δεν υπάρχει αγάπη, αν δεν υπάρχει αυτή η αναζήτηση για το ανώτερο, την ένωση δηλαδή ουσιαστικά μέσα από την προσευχή με το Θεό, δεν κάνουμε τίποτα. Δεν μπορεί δηλαδή τίποτα να γίνεται ψυχρά και απλά και μόνο για να βγάλουμε το ψωμάκι μας, όπως έλεγε ο λαός. Σίγουρα αυτό υπάρχει ως ανάγκη, αλλά πρέπει να υπάρχει και το ανώτερο, που το ανώτερο είναι ακριβώς να ασχοληθούμε με τη μουσική, να αγαπήσουμε τη μουσική και να μεταλαμπαδεύσουμε αυτή την αγάπη και στους νέους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν το χαρακτηριστικό που είπατε, ότι είναι πολύ παρήγορο ότι υπάρχουν νέοι άνθρωποι και στο εκκλησίασμα και στο Ιερό Αναλόγιο, είναι προϊόν αυτής της αγάπης που και εμείς προσπαθούμε να συνεχίσουμε, των μακαριστών και των άλλων προκατόχων μας, προκειμένου, όπως είπα και πάλι, να ελκύονται νέοι άνθρωποι στο Ιερό Αναλόγιο, αλλά και να υπάρχουν δραστηριότητες μες στην ποιμαντική μας δράση και για τους νέους ανθρώπους. Και δόξα τω Θεώ, με τη χάρη του Θεού και με τις προσπάθειες και των συνεφημερίων μου και τις δικές μου, προσπαθούμε το πρόγραμμα του ναού να περιλαμβάνει πάρα πολλές δραστηριότητες, οι οποίες αφορούν σε νέους ανθρώπους και αγκαλιάζουν τους νέους ανθρώπους. Στο Ιερό Αναλόγιο, άντρες, γυναίκες, κορίτσια. Τουλάχιστον στην ενορία μας, κορίτσια δεν υπάρχουν στο Ιερό Αναλόγιο, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο τουλάχιστον στις περιοχές που γνωρίζουμε ότι μπορεί να υπάρξει κάποια ανάγκη, δηλαδή σε πόσα χωριά στην επαρχία μας, μία πρεσβυτέρα ευλαβής, ας πούμε, έτσι. Πόσο σημαντικό είναι έτσι. Ή κάποια κοπέλα που ξέρει να ψάλει, βοηθάει και βγάζει τη λειτουργία. Δηλαδή, ίσως για μας εδώ στην πόλη να φαντάζει λίγο υπερβολικό, αλλά εγώ, εν τω μεταξύ, όταν παίρναμε πτυχίο τότε στον Πειραϊκό Σύνδρομο, θυμάμαι ότι ήταν και στη χοροδία του μακαριστού, του Σπυρίδωνος Περιστέρη, μια γυναίκα, η κυρία Μυρσίνη Κατσιναβάκη, η οποία είχαμε πάρει μαζί τότε πτυχίο και με μια άλλη έτσι πάλι κοπέλα που ήταν από την παρέα μας εκεί στον Άγιο Λουκά, και η απόδοσή τους στη χοροδία δηλαδή ήταν πάρα πολύ όμορφη, ήταν πολύ καλές γνώστριες της βυζαντινής μουσικής. Αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να αξιοποιηθούν από την Εκκλησία μας σε χώρους,
πιθανότατα που δεν υπάρχει εκεί άνδρας ψάλτης, κάπου που υπάρχει ανάγκη, θεωρώ ότι είναι μια ανάγκη της εποχής η οποία δεν είναι κακό η Εκκλησία ποιμαντικά να την αξιοποιεί. Η Εκκλησία μας έχει πάρα πολλούς τρόπους να αξιοποιεί τους ανθρώπους και είναι ευχής έργων πραγματικά κανείς να μην μένει ανεκμετάλλευτος σε αυτές τις εποχές που ζούμε, που πραγματικά τα πράγματα δυσκολεύουν, δεν γίνονται πιο εύκολα. Και δοξάζουμε το Θεό έτσι που εδώ τουλάχιστον στην Αρχιεπισκοπή μας είμαστε υπό την πεπνημένη ηγεσία του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας, ο οποίος ενδιαφέρεται όλοι οι άνθρωποι να αξιοποιούνται και πραγματικά να υπάρχει συνέχεια και στο Ιερό Αναλόγιο, αλλά και με τα παιδιά του Ιερού να καλλιεργούμε τις ιερατικές κλήσεις και να δίνουμε στους νέους ανθρώπους τροφή για να συνεχίσουν. Είπατε τώρα αυτό, θα έρθει κάποιος νέος κοντά σας, είστε ένας νέος άνθρωπος και θα σας πει θέλω να υπηρετήσω την Εκκλησία, θέλω να διακονήσω την Εκκλησία. Είτε από το Ιερό Αναλόγιο, είτε από το Ιερό Βήμα. Τι θα λέγατε εσείς σήμερα σε έναν νέο άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να μην γνωρίζει πολλά πράγματα. Σας πλησιάζει και σας λέει τι να κάνω, μου αρέσει αυτό. Τι θα του λέγατε? Καταρχάς, το ότι αρέσει σε κάποιον να ασχοληθεί με τη βυζαντινή μουσική. Πολλές φορές, σας διακόπτω, πολλές φορές, επειδή και ο ιεροψάλτης αλλά και ο ιερέας βρίσκονται σε μια περίοπτη θέση, ίσως λίγο εμείς οι άνθρωποι να βλέπουμε και τα πράγματα έτσι λίγο πιο φανταχτερά από εκεί, για να μην δώσουμε λάθος εντύπωση σε έναν νέο άνθρωπο που σας πλησιάζει. Τι θα του λέγατε? Είναι θέματα πολύ σοβαρά αυτά που θίγετε, τα οποία με τη χάρη του Θεού και όπως είπαμε την ευλογία που έχω να διακονώ και ως γραμματεύς δύο συνοδικών επιτροπών, της Συνοδικής Επιτροπής Θείας Λατρείας και Ποιμαντικού Έργου, αλλά και της Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής Λειτουργικής Αναγεννήσεως, στα συνέδρια τα οποία έχουν διεξαχθεί από τις επιτροπές αυτές, που και εκεί με τη χάρη του Θεού και με την ευλογία του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας και της Ιεράς Συνόδου διακονώ κοντά σε δύο σημαντικούς ιεράρχες της Εκκλησίας μας, τον Σεβασμιότατο Άγιο Ίδρας και τον Σεβασμιότατο Άγιο Κεσαριανής. Σε συνέδρια λοιπόν τα οποία έχουν από την Επιτροπή μας οργανωθεί, έχουν συζητηθεί αυτά τα θέματα, δηλαδή το πόσο σημαντικό είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα διακονήσουν και το Ιερό Αναλόγιο αλλά και το Ιερό Θυσιαστήριο να γνωρίζουν τους λόγους για τους οποίους εισέρχονται σε αυτή τη διακονία. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε και να κατανοήσουμε ότι και εμείς σαφώς οι ιερείς είμαστε τιθέμεθα επί την λιχνία και οφείλουμε το παράδειγμά μας να οικοδομούμε και όχι βέβαια να σκανδαλίζουμε. Σαφώς στην ποιμαντική διακονία όλα αυτά δεν είναι εύκολα. Χρειάζονται πάρα πολύ προσευχή και πάρα πολύ προσοχή, προκειμένου βέβαια να φτάνουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Σίγουρα όμως αυτή την αγωνία την ποιμαντική τη γνωρίζει ο Θεός, ο οποίος τα ελείποντα αναπληρεί. Προσπαθούμε λοιπόν, όπως το θέτετε, και ξέρω ότι είναι όλων των ιερέων αυτή η αγωνία και τη μεταφέρω τώρα εδώ μπροστά σας, σε αυτή την εκπομπή την οποία κάνουμε, ότι οφείλει, όπως είπα και πάλι, ο ιερέας να καλλιεργεί αυτές τις ποιμαντικές και αυτές τις ιερατικές κλήσεις και τις ποιμαντικές ευκαιρίες οι οποίες του δίνονται, τονίζοντας όμως ότι η ιεροσύνη είναι σταυρός. Όπως και η διακονία στο Ιερό Αναλόγιο δεν είναι κάτι το οποίο το αντιμετωπίζει κανείς ελαφρά την καρδία, θέλει συνέπεια, θέλει μελέτη, θέλει αγάπη, θέλει θυσίες, πολύ σωστά. Δεν είναι εύκολο για τον ψάλτη να πάει Σαββατοκύριακο να κάνει πικνίκ. Σαφώς πρέπει να θυσιάσει, αλλά αυτή η θυσία και αυτός ο σταυρός έχει και πολύ μεγάλη χάρη και δίνει και πολύ μεγάλη χαρά. Η μητέρα, η Εκκλησία είναι μητέρα των ψαλτών. Η Εκκλησία είναι στοργικότατη μητέρα όλων των παιδιών της και των ψαλτών. Και τα τρέφει και τα συντηρεί και ενδιαφέρεται και πονάει για αυτά και κάνει ό,τι μπορεί πραγματικά για να ανακουφίζει τις πολλές ανάγκες των παιδιών της. Η Εκκλησία πάντοτε είναι η μητέρα και μόνο ως μητέρα μπορούμε να δούμε την Εκκλησία, γιατί σε όλη αυτή την πορεία της η Εκκλησία το έχει αποδείξει, ότι μόνο ως μητέρα συμπεριφέρεται. Και θεωρώ δηλαδή ότι αυτό είναι κάτι το οποίο και εμείς από μικρά παιδιά το απολαμβάναμε στην ενορία μας. Η Εκκλησία ήταν μητέρα.
και μπορώ να πω ότι με πολύ αγάπη θα φρόντιζε για όλες τις ανάγκες των παιδιών της. Να τα κρατήσει κοντά, να τα ενισχύει και να δημιουργεί αυτή ουσιαστικά την αγάπη να συνεχίζουν να είναι κοντά. Είναι τρόποι τους οποίους και εμείς τους κληρονομήσαμε, όπως είπα και πάλι, από τους ιερείς μας εκεί που διακονούσαμε κοντά τους στον Ιερό Ναό του Ευαγγελιστού Καπατησίων, και μετά από τη διακονία μας είδαμε πράγματα τα οποία απετέλεσαν για εμάς σημαντικό εφόδιο στην τωρινή ποιμαντική μας διακονία. Θεωρείτε ότι ο ψάλτης πρέπει να είναι πρωτίστως πιστός και δευτερευόντως ένας άνθρωπος που διακονεί το Ιερό Αναλόγιο και θεωρεί και τον εαυτό του λίγο καλλιτέχνη? Νομίζω ότι αυτό έρχεται σε συνέχεια των όσων ήδη έχουμε κουβεντιάσει. Σαφώς ο ψάλτης πρέπει να είναι πιστός, να είναι τέκνο πιστό της Εκκλησίας, να φρονεί υγιώς και περί των δογμάτων της Εκκλησίας, βεβαίως να συμμετέχει, να έχει πνευματική ζωή, να εξομολογείται, να μεταλαμβάνει τον αχρόν των μυστηρίων, να νιώθει, είπαμε, ότι το έργο το οποίο προσφέρει είναι θείο και ιερό. Και μόνο έτσι μπορεί να εμπνεύσει και τους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω του. Δηλαδή, δεν μπορούμε να δούμε τον ιεροψάλτη, αν εννοείται καλλιτέχνης, δηλαδή με την κοσμική έννοια του όρου. Έτσι. Ένας άνθρωπος πρέπει μόνο με την τέχνη αυτή. Ναι, σαφώς είναι καλλιτέχνης, γιατί αυτό το οποίο προσφέρει είναι θεία τέχνη, αλλά δεν μπορούμε να τον δούμε ως έναν άνθρωπο αποκομμένο από την πνευματική ουσιαστικά ενασχόληση, και αυτό που είπαμε, ότι θα πάει μόνο στην Εκκλησία απλά και μόνο γιατί αυτό του εξασφαλίζει τα προστοζήν, τον επιουσιώρα του. Όχι, δεν είναι έτσι. Έρχεται να ενταχθεί ακριβώς μέσα στην πνευματική διάσταση, η οποία ουσιαστικά σημαίνει η λέξη διακονία. Διακονώ το Ιερό Αναλόγιο, διακονώ έτσι την ουσιαστικά αυτήν την τέλεση της ανεμάκτου Θείας Λατρείας και λειτουργώ ως κατώτερος κληρικός. Πολύ σας ευχαριστώ. Πολύ όμορφα ήταν αυτά που μας είπατε σήμερα. Ωφέλιμα. Απλές σκέψεις μέσα από την μαντική μου εμπειρία και την πορεία μου αυτών των λίγων χρόνων, που ουσιαστικά όμως είναι χρόνοι βιωματικοί, χρόνοι που πήραμε πράγματα μας από την Εκκλησία, ευγνωμονούμε την Εκκλησία και όσα μας έδωσε. Η Εκκλησία, αγαπητέ κύριε Δεμελή, δεν μας χρωστάει τίποτα. Μας δίνει όμως ως μητέρα, που πολύ ωραία θίξατε, τόσα πράγματα. Γι' αυτό την ευγνωμονούμε και δοξάζουμε το Θεό που γεννηθήκαμε χριστιανοί Ορθόδοξοι μέσα σε αυτόν τον τεράστιο πλούτο της Θείας Λατρείας, μέσα από αυτά τα υπέροχα βιώματα που μας έδωσαν και εμάς μακαριστοί, αλλά και άνθρωποι που είναι ακόμα στη ζωή και ουσιαστικά μας ευεργέτησαν με την αγάπη τους και μας έδειξαν τι σημαίνει να είναι κανείς, να προσπαθεί κανείς να είναι συνειδητοποιημένος σε αυτό που κάνει. Είτε αυτό είναι η διακονία στο Ιερό Αναλόγιο, είτε αυτό είναι η διακονία του Ιερού Θυσιαστηρίου. Μακαρίζουμε λοιπόν τους προαπελθόντας αρχιερείς και ιερείς, οι οποίοι μας έδωσαν έτσι αυτή την αγάπη, και δοξάζουμε το Θεό που στην πορεία μας υπάρχουν ακόμη άνθρωποι οι οποίοι μας δείχνουν αγάπη και συντηρούν αυτή την ουσιαστικά την αγάπη και τη δική μας, εμπνεόμενοι από τη δική τους αγάπη για το Θεό και την Εκκλησία, η οποία είναι πολύ σημαντική για τις μέρες μας. Ευχαριστώ και εγώ για την ευκαιρία που μου δώσατε να μοιραστώ αυτές τις απλές σκέψεις μαζί σας. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Κυρίες και κύριοι, άλλη μία εκπομπή «Η Ψαλτική των Ελλήνων» έφτασε στο τέλος της. Να ευχαριστήσουμε τον Διευθυντή της Βιβλιοθήκης της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, κύριο Σεβαστιανό Ανδρεάδη, για την πολύ όμορφη φιλοξενία, την κυρία Δήμητρα Παναγοπούλου για την επιμέλεια της παραγωγής. Έως την επόμενη εκπομπή, Έλληνες, χαίρετε!